Είμαστε πίσω από τη μεταμόρφωση της ΔΕΠΑ σε μια σύγχρονη καθετοποιημένη εταιρεία ενέργειας. Από τα μακροχρόνια συμβόλαια με τους προμηθευτές, με τα οποία εγγυόμαστε την ενεργειακή ασφάλεια της χώρας. Και από την επαναδιαπραγμάτευση των συμβολέων, με την οποία εξασφαλίσαμε ακόμα πιο ευνοϊκούς όρους για τους πελάτες μας και την εθνική οικονομία. Είμαστε πίσω και από τη συγκράτηση του ενεργειακού κόστους για τα νοικοκυριά και τις επιχειρήσεις. Πρωταγωνιστούμε σε μεγάλα διεθνή έργα που μετατρέπουν την Ελλάδα σε ευρωπαϊκό κόμβο φυσικού αερίου. Είμαστε πίσω από το πράσινο μέλλον, επενδύοντας σε έργα ΑΠΕ, στα πράσινα καύσιμα και στη σύγχρονη ηλεκτροπαραγωγή με φυσικό αέριο. Είμαστε πίσω από το Φίζικον, το μόνο πανελλαδικό δίκτυο πρατηρίων CNG, διαχέοντας τα περιβαλλοντικά και οικονομικά ωφέλη της αεροκίνησης σε όλη τη χώρα. Είμαστε πίσω από όλα όσα πάνε την ενέργεια μπροστά. Όμιλος ΔΕΠΑ Εμπορίας.